Μην επιτρέπεις στην ψυχή σου να φιλοξενεί πάνω από λίγα δευτερόλεπτα σκέψεις απογοήτευσης, αποθάρρυνσης, όταν σε μια σχέση που έχεις επέρχεται ένας χωρισμός. Αντιθέτως, να ευχαριστείς πάρα πολύ το Θεό που ήρθε αυτός ο χωρισμός τώρα που είναι νωρίς, ή έστω είναι στο ξεκίνημα πριν προχωρήσετε πολύ και κάνετε το γάμο κτλ. Διότι αυτός ο χωρισμός σε προστατεύει από μελλοντικές δυσκολίες που δεν θα μπορούσες μετά να αντιμετωπίσεις. Γιατί άμα είναι αλλιώς να χωρίζει κανείς μέσα σε 2 μήνες γνωριμίας και αλλιώς να χωρίζει μετά από 2 χρόνια γάμου ή 2 δεκαετίες γάμου, είναι πολύ πιο δύσκολο. Το λέω γιατί μερικοί, πάρα πολλοί τέλος πάντων, γράφουν μηνύματα που είναι πολύ στεναχωρημένοι με τέτοια θέματα. Τα βάφουν όλα μαύρα, απογοητεύονται από τον εαυτό τους, ψάχνουν να βρουν ένοχο ή τον άλλον ή την άλλη ή τον εαυτό τους να ενοχοποιήσουν. Δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει ένας ένοχος. Δεν υπάρχει ένοχος, ρε παιδί μου, πάντα σε ένα χωρισμό. Δεν υπάρχει συντονισμός, δεν υπάρχει καλή χημεία, δεν υπάρχει καλή επικοινωνία. Δεν μπορούσατε, δεν της βγήκε, δεν σου βγήκε. Τι να κάνουμε τώρα, δεν γίνεται. Δεν σημαίνει όμως ότι τελείωσε η ζωή. Δεν τελείωσε η ζωή. Έρχεται και το καλό, παρακάτω, και το καλύτερο. Και μπορεί και μετά το παρακάτω πάλι να χωρίσεις. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Δηλαδή, εδώ για να πάρεις ένα αυτοκίνητο, πας σε 500 μάντρες και κοιτάς και σε 500 εκθέσεις αυτοκινήτου για να βρεις ένα αυτοκίνητο. Και εδώ για έναν άνθρωπο, δηλαδή, θέλεις με τις 2 κινήσεις, μπαμ και τελειώσαμε. Σιγά σιγά. Μην αγχώνεσαι. Έχεις άγχος. Δεν μπορεί να παντρευτείς έτσι και να κάνεις σχέση έτσι. Είσαι σε κατάσταση. Θες. Και το δεύτερο, η δεύτερη παγίδα και πλάνη του μυαλού είναι ότι σου λέει ότι το πρόβλημα αυτό τώρα είναι τεράστιο, δεν θα αλλάξει ποτέ, είσαι χάλια, δηλαδή πανικός, μεγαλοποίηση. Όχι, να λες, τώρα είναι έτσι. Τι με να έχουμε τώρα, ωραία. Μετά από 2 μήνες, μετά από 3 μήνες που θα το κοιτάω αυτό το περιστατικό, θα έχει ξεφουσκώσει αυτή η τρέλα, θα είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα, θα το λύσεις διαφορετικά, θα το αντιμετωπίσεις πιο εύκολα. Χαλάρωσε, πίστεψε, ηρέμησε, αφέσου, εμπιστεύσου, ταπεινώσου ρε παιδί μου. Αυτό το πείσμα ότι είναι μπερδεμένα, δηλαδή είμαστε και αξιολύπητοι, γιατί αυτός ο ναρκισσισμός και ο εγωισμός είναι το λυπάσαι τον άνθρωπο που έχει τόσο πολύ, βασανίζεται από τον εγωισμό του, ενώ είναι κάτι πολύ κακό αυτό που έχει, που βασανίζεται από τον ναρκισσισμό, τον λυπάσαι κιόλας. Έχεις εγωισμό. Δηλαδή κλαις, αλλά έχεις εγωισμό που κλαις. Τσατίζεσαι, αλλά έχεις εγωισμό που τσατίζεσαι. Το απαιτείς. Η αγάπη δεν απαιτείται. Οι Έλληνες δεν απαιτιέται. Λοιπόν, δεν μπορεί να απαιτείς την αγάπη. Δεν μπορεί να ζητάς. Πάρε με τηλέφωνο, γράψε μου, γιατί δεν μου δίνει σημασία. Εγώ έκανα τόσα για σένα, εσύ δεν κάνεις τίποτα για μένα. Γιατί δεν θέλω να κάνω. Δεν θέλω. Δεν μου βγαίνει. Μα μου είπες, σου είπα, ξύπα. Σε ήθελα, δεν σε θέλω. Δηλαδή ο άνθρωπος αλλιώς ξεκινάει, αλλιώς συνεχίζει, αλλιώς καταλήγει. Εσύ τι θα κάνεις τώρα, θα απαιτήσεις από τον άλλο να σου φέρεται καλά? Αυτό είναι παιδικό, Είναι το μωρό στο σούπερ μάρκετ που βλέπει ένα γλυφιτζούρι και κλαίει και τον ακούει όλο το κατάστημα και λέει στη μάνα του: θέλω να μου το πάρεις. Είναι η ηλικία που το παιδί γνωρίζει τον κόσμο και τα θέλει όλα δικά του. Θέλει όλα να τα κουμπάει, όλα να τα πιάνει και όλα να τα βάζει στο στόμα του, γιατί έτσι νιώθεις το δικό σου, να τα γεύεσαι, να τα αποκτάς και να τα κάνεις δικά σου. Αυτό όμως είναι νηπιακή κατάσταση. Μετά οριμάζει και το παιδί πάει επίσκεψη και λέει: αυτό μου αρέσει, αλλά δεν είναι δικό μου. Είναι του Κωστάκη, είναι της Ελενίτσας, είναι της Μαρίας. Δεν θα το πάρω. Λοιπόν, δεν μπορεί να απαιτείς και μετά να γίνεσαι χάλια. Δεν θα γίνεσαι χάλια. Πίστεψε στον εαυτό σου. Ακτινοβόλησε τη δική σου χαρά. Το έχω ξαναπεί αυτό το θέμα, γιατί είναι θέματα παρόμοια. Είναι θέματα που όλους μας απασχολούν στις ανθρώπινες σχέσεις και μας πληγώνουν και μας ρίχνουν τόσο πολύ. Δούλεψε μέσα σου. Βρέστα με τον εαυτό σου. Να είναι ο καλύτερος φίλος του εαυτού σου, όχι η σχέση σου, αλλά ο καλύτερος φίλος του εαυτού σου να είναι ο εαυτός σου, ο ίδιος, ο Θεός που ποτέ δεν απογοητεύει, η σχέση σου με τον Χριστό, έτσι, που ποτέ δεν θα σε απογοητεύσει. Και μετά, όταν θα είσαι εσύ τόσο καλά με τον εαυτό σου, θα βρεις και έναν άνθρωπο που θα σε βλέπει καλά, ήδη καλά, και θα κολλήσει κι αυτός σε αυτό το καλά και θα γίνεται τρίκαλα. Καταλάβες, θα γίνεται όλοι καλά. Τρίκαλα είναι ο Θεός, εσύ και η σχέση σου. 3. Λοιπόν, αλλιώς όταν σε βλέπει ο άλλος ανασφαλή, τρελαμένο, να κυνηγάς πανικόβλητος, να ελέγχεις, να ψάχνεις, αβεβαιότητα, ψυχικά θέματα κτλ., θα πει μέσα του τι, τον τρελό θα πάρω.
Συγγνώμη που στο λέω, δεν το λέω για σένα, εσύ δεν είσαι. Ή την τρελή θα πάρω. Αυτή είναι για δέσιμο. Και δεν φαινόταν στην αρχή, μετά μου τα βγάλε όλα αυτά στη φόρα. Γι' αυτό ξαναγυρίζω στο θέμα, δούλεψε μέσα σου. Για να πας μπροστά, πήγαινε πίσω να πάρεις φόρα. Δηλαδή, πήγαινε λίγο πίσω τα σχεδιάκια σου. Δεν πειράζει, μερικούς μήνες θα καθυστερήσεις. Θα πάει λίγο πίσω αυτό το θέμα. Αλλά θα δουλέψεις. Θα δουλέψεις. Και δουλειά δεν είναι πίνω φραπέ και καφέ όλη μέρα και στο κινητό παίζω και στέλνω μηνύματα και παίζω στοιχήματα. Είναι δουλειά μέσα μας. Το πώς το ξέρεις. Δες και τα άλλα που έχουμε πει. Λέμε. Αυτά είναι όλη η ζωή, ρε παιδί μου. Όλη η ζωή είναι ένας αγώνας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραία τα βιντεάκια που όπως τα επεξεργάζεται και τα φτιάχνει ο Γιώργος. Τον ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εσάς που μπαίνετε στο κανάλι μου και ειδοποιείτε κι άλλους. Γι' αυτό και χαίρομαι που είμαστε μαζί και προσεύχομαι ο Θεός να σου δίνει όλα τα καλά που ζητάς και σου αξίζουν και είσαι ωραίος, είσαι ωραία, είτε μόνος είτε με παρέα. Τα λέμε.